καλημέρα. Εδώ θα δούμε μία μέθοδο ποτίσματος. Έχουμε μία αντλία η οποία βγάζει 4.000 λίτρα την ώρα. Αντλεί 4.000 λίτρα την ώρα. Έχουμε δεξαμενή ή μία ή δύο σε μια καρότσα. Βάζουμε τη δεξαμενή μέσα. Η δεξαμενή αντλεί νερό. Την έχουμε συνδέσει με το ρεύμα του τρακτέρ. Έχουμε φέρει το λάστιχο, το έχουμε περάσει, το έχουμε κάνει με μια σταθερή και ξεκινάμε από την πρώτη. Έχουμε κάνει ριάκια συνδέοντας τη μία με την άλλη. Αυτό γίνεται εφόσον έχουμε λίγη κλίση στο έδαφος. Και έτσι βλέπουμε το νερό να προχωράει από τη μία στην άλλη, να διατηρείται για κάποιο χρονικό διάστημα. Αυτό σημαίνει ότι απορροφά νερό και έτσι σιγά σιγά να προχωράει. Βέβαια σε κάποια διαστήματα που θα διακοπεί η ροή θα προχωρήσουμε πιο μπροστά και θα βάλουμε το σωλήνα μας. Αφού προχωράμε πιο μπροστά θα βάλουμε το σωλήνα μας πιο κάτω. Από ό,τι βλέπουμε προχωράει σούπερ και έτσι κερδίζουμε και χρόνο και καλύτερη άρδευση. Ενώ είναι εφόσον έχουμε κλίση, το επαναλαμβάνω. Χωρίς κλίση είναι πολύ δύσκολο. Βέβαια μπορεί να γίνει και καλύτερη κατάσταση. Είμαστε σταθεροί και φεύγει. Πάει, θα πάει κάτω. Να έχετε μια όμορφη μέρα. Δροσερή. Σας ευχαριστώ.